Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε και σήμερα στο κανάλι Πάνος DIY. Για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Πάνος Δημητριάδης και βρίσκομαι εδώ για μία ακόμη παρουσίαση. Δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος και αν σας αρέσει, κάντε κλικ στο κουμπάκι εγγραφή και στο καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα νέα βίντεο που ανεβαίνουν. Η σημερινή μας παρουσίαση είναι μία ευγενική προσφορά από το κατάστημα Διάκο, το οποίο και ευχαριστώ πολύ για την παραχώρηση του εργαλείου. Το κατάστημα μπορείτε να το επισκεφτείτε στα Αφάντου, στο 18ο χιλιόμετρο της Λεωφόρου Ρόδου Λίνδου, απέναντι από τον Γκολφ. Πάμε να πάρουμε μία μικρή γεύση από το κατάστημα και όταν επιστρέψουμε θα περάσουμε στην παρουσίαση αυτού του μαγικού κουτιού. Μη φύγει κανείς. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε. Έχουμε έναν δίδυμο τροχότης με τάμπο με κωδικό DS200. Πάμε να τα ανοίξουμε, να τον γνωρίσουμε από κοντά. Το πρώτο πράγμα που συναντάμε όταν ανοίξουμε τη συσκευασία είναι τα μεγάλα διάφανα προστατευτικά καλύματα του μηχανήματος που μας προστατεύουν από σπινθήρες ή γκρέζα για να μην πεταχτούν στα μάτια μας. Θα τα δούμε σε λίγο πώς θα τοποθετηθούν πάνω στο μηχάνημα. Βγάζουμε το καπάκι, βλέπουμε ότι μέσα δεν περιέχει κάτι, το αφήνουμε στην άκρη. Βγάζουμε το νάιλον. Μάλιστα. Πρωτότυπες οδηγίες χρήσης. Σελίδα 69, ελληνικά. Ωραία. Ένα σχεδιάγραμμα με όλα τα εξαρτήματα του μηχανήματος, έτσι ώστε αν χρειαστεί να παραγγείλουμε κάποιο από αυτά είναι αριθμημένα. Βλέπουμε τον κωδικό, τηλεφωνούμε στην επίσημη αντιπροσωπεία ή από το κατάστημα που μας εξυπηρέτησε όταν το αγοράσαμε. Και έτσι δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Και εδώ υποδείξεις ασφαλείας της Μετάμπο και στα ελληνικά. Ένα σακουλάκι με βάσεις, βιδάκια, ένα κλειδί Allen. Εδώ προφανώς περιέχονται
οι βάσεις στήριξης από τα διάφανα καλύματα και η βάση στήριξης των εξαρτημάτων που θέλουμε να επεξεργαστούμε. Δηλαδή όταν έχουμε ένα αντικείμενο θα το ακουμπήσουμε σε μια βάση για να δουλέψουμε. Τώρα τα δούμε όλα αναλυτικά. Πάμε να βγάλουμε και το μωρό έξω. Κάτι άλλο δεν υπάρχει στο κουτί, οπότε το αφήνουμε στην άκρη. Μάλιστα. Μετάμπο DS200. Ο κατασκευαστής μας λέει ότι είναι 16 κιλά και 300 γραμμάρια. Τα έχει τα κιλάκια του. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ακριβώς έχουμε μπροστά μας αναλυτικά. Έχουμε ένα μηχάνημα με ονομαστική ισχύ 600 W. Αποδιδόμενη ισχύ έχει 370 W. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο φέρει δύο δίσκους λίανσης με κορούνδιο κόκκωσης διαφορετικής ο ένας από τον άλλο. Ο ένας ο δίσκος έχει κόκκωση 36π και ο άλλος ο δίσκος έχει κόκκωση 60νι. Οι διαστάσεις των δίσκων είναι η διάμετρος του 200 χιλιοστά, το πάχος του 25 χιλιοστά και η τρύπα στο κέντρο είναι στα 32 χιλιοστά. Όπως είπαμε είναι στα 16 κιλά και 300 γραμμάρια. Στο πίσω μέρος όπως βλέπετε υπάρχουν δύο στόμια αναρρόφησης της σκόνης με εσωτερική διάμετρο 35 χιλιοστά. Εδώ, να σας πω και με την ευκαιρία μια πατεντούλα, μπορεί να μπει ένα σπιράλ σαν αυτά που χρησιμοποιούμε για τα σιφόνια στους νεροχύτες, ένα σπιράλ από εδώ, ένα από εδώ, ένα τάφ στη μέση, σύνδεση ηλεκτρική σκούπα, έτοιμο. Δεν χρειάζεται, βάλε βγάλε. Το έχετε αυτό επάνω έτοιμο και τελείωσε. Αργότερα θα φτιάξω μια τέτοια κατασκευούλα και θα είναι μόνιμα επάνω στο μηχάνημα. Λοιπόν, το ταμπελάκι πίσω με το serial number αν χρειαστεί. Οδηγίες, αυτά που είπαμε ότι είναι στα 600 W. Λοιπόν, μιλάμε για ένα μηχάνημα το οποίο προορίζεται για επαγγελματικά καθαρά χρήση, δηλαδή μπορεί άνετα να σταθεί και σε βιομηχανικό χώρο και σε βιοτεχνικό χώρο και σε ένα σπίτι, σε ένα εργαστήριο, όπως είναι εδώ που βρισκόμαστε τώρα. Για όλους εμάς που αγαπάμε τα μαστορέματα και τις κατασκευές, ερασιτεχνικά, είναι ένα πάρα πολύ δυνατό μηχάνημα στα 600 W. Λοιπόν, έχει επαγωγικό ηλεκτροκινητήρα, το μοτέρ του είναι επαγωγικό, πράγμα που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται ιδιαίτερη συντήρηση. Έχει αλουμινένια καλύματα στους δίσκους, τα οποία, αν προσέξετε εδώ, έχουν το σύστημα bayonet. Δηλαδή, για να φτάσουμε στο δίσκο να τον αντικαταστήσουμε, λασκάρουμε με το αλενάκι που θα δείτε σε λίγο αυτά τα τρία τα βιδάκια, δεν χρειάζεται να τα βγάλουμε,
Τα λασκάρουμε λίγο, μία κίνηση προς τα πίσω, βγήκε το καπάκι. Και έτσι μπορούμε άνετα να αντικαταστήσουμε το δίσκο μας ή με ίδιο δίσκο ή με κετσέ, πάνινο, δίσκο για γυάλισμα, σειρματόβουρτσα. Βέβαια εκεί μπορεί να χρειαστούμε κάποιους αποστάτες οι οποίοι υπάρχουν στο εμπόριο, αυτό μη σας ανησυχεί. Πάντως έχουμε επιλογές, μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα. Από εκεί και πέρα δουλεύει με μονοφασικό εναλλασσόμενο ρεύμα, έχει προστασία κατά της ακούσιας επανεκκίνησης, δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή το μηχάνημα να ξεκινήσει παρά τη θέλησή μας. Μόνο αν θα πατήσουμε τον διακόπτη τότε θα ξεκινήσει, και όπως βλέπετε οι διακόπτες είναι προστατευόμενοι μέσα σε αυτό εδώ το ειδικά διαμορφωμένο πλαστικό μαλακό, όπως είναι οι στεγανοί διακόπτες που έχουν οι πρίζες. Έτσι ακριβώς είναι και αυτό, προστατευόμενοι διακόπτες λοιπόν από σκόνη και υγρασία. Στο κάτω μέρος συναντάμε 4 λαστιχένιες τάπες, οι οποίες έχουν το χαρακτήρα του αντικραδασμικού. Δηλαδή έτσι κι αλλιώς το μηχάνημα, από ό,τι μας λέει ο κατασκευαστής, δεν έχει ιδιαίτερα μεγάλο θόρυβο και ιδιαίτερους κραδασμούς, και σε αυτό βοηθάνε και οι πλαστικές αυτές οι λαστιχένιες οι τάπες. Λοιπόν, τα προστατευτικά καλύματα που υπάρχουν, τα οποία θα δούμε σε λίγο πώς προσαρμόζονται, μας προστατεύουν από σπινθήρες ή γρέζα, τα οποία κατά την επεξεργασία ενός κομματιού, είτε αυτό είναι ξύλο, είτε αυτό είναι μέταλλο, είτε είναι οτιδήποτε, μπορεί να πεταχτεί προς το πρόσωπό μας και ειδικά προς τα μάτια μας. Αυτό εδώ είναι ένα μέσο προστασίας. Βέβαια εμείς δεν ξεχνάμε ποτέ το βασικό κανόνα που λέει ότι όταν δουλεύουμε σε τέτοια μηχανήματα τα οποία υπάρχουν γρέζα ή σκόνη, φοράμε πάντα γυαλιά στα μάτια, ή ακόμα καλύτερα, αν υπάρχει και η δυνατότητα προστασίας του προσώπου, το προτείνω ανεπιφύλακτα. Μην ξεχνάτε ότι σε μηχανήματα τα οποία έχουν μηχανικά μέρη τα οποία περιστρέφονται, απαγορεύεται να φοράμε γάντια. Γιατί κατά λάθος μπορεί το ύφασμα από το γάντι να το πιάσει ο τροχός και να δημιουργήσουμε πρόβλημα τραυματισμού στο χέρι μας. Ποτέ, μα ποτέ, γάντια σε μηχανήματα που έχουν περιστροφική κίνηση, όπως είναι ο κάθετος δράπανος, όπως είναι ο δίδυμος ο τροχός και διάφορα άλλα. Ποτέ. Γάντια όχι. Γυαλιά όμως και προστασία προσώπου επιβάλλονται. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα μπουν οι βάσεις και τα προστατευτικά καλύματα για να ολοκληρωθεί σιγά σιγά η εικόνα του. Ανοίγουμε το σακουλάκι και βλέπουμε εδώ ότι έχει πολύ πράγμα μέσα. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3, 4 μικρά βιδάκια, τα οποία θα πάνε 2 αριστερά, 2 δεξιά. Έχουμε ένα μπουλόνι από εδώ και ένα μπουλόνι από εδώ, θα πάει 1 και 1. Έχουμε 2 ροδέλες Grover, θα πάει μία από εδώ, μία από εδώ. Έχουμε 4 ροδέλες, θα πάνε 2 από εδώ και 2 από εδώ. Έχουμε 4 πλαστικά περικόχλια, θα πάνε 2 από εδώ, 2 από εδώ. 2 λαμάκια ειδικά διαμορφωμένα με δοντάκι και εγκοπή, ένα από εδώ, ένα από εδώ. 2 καρόβιδες. Η καρόβιδα έχει χαρακτηριστικά αυτή την τετράγωνη κεφαλή από το μέσα μέρος. Μία θα πάει από εδώ, μία από εδώ. 2 λαμάκια, τα οποία το ένα με το άλλο έχουν διαφορές. Έχουν αυτό εδώ το χυλάκι που κατεβαίνει προς τα κάτω. Αυτό, να θυμάστε, κοιτάει πάντα σε εμάς. Δεν μπαίνει προς τον δίσκο,
μπαίνει πάντοτε προς τα έξω, προς τα εμάς. Άρα αυτό θα μπει από την δεξιά μεριά και αυτό από την αριστερή. Εδώ και εδώ. Έχουμε δύο βάσεις, οι οποίες αυτές βάσεις έχουν αυτό εδώ το γύρισμα. Το γύρισμα, να θυμάστε ότι κοιτάει πάντοτε στον απέναντι δίσκο. Άρα αυτό, για να μπορέσει να βιδωθεί, να θυμάστε ότι εδώ έχουμε περισσότερο υλικό, εδώ λιγότερο. Δείτε τώρα τι ακριβώς γίνεται. Ξαπλώνουμε το μηχάνημα στον πάγκο και όπως βλέπετε εδώ τα αλουμινένια καλύματα έχουν από δύο τρύπες. Δύο εδώ και δύο εδώ. Σε αυτές τις δύο τρύπες υπάρχει μέσα σπήρωμα, υπάρχει πάσο. Εδώ θα βιδωθεί λοιπόν αυτή η βάση με τα μικρά μας τα βιδάκια. Πρώτα με το χέρι. Πάντα όταν βιδώνετε κάτι θα το βιδώνετε πρώτα με το χέρι σας, μέχρι εκεί που δεν μπορεί να πάει άλλο με το χέρι. Αυτό γιατί, αν εγώ τώρα βάλω βιδολόγο ή πάρω ένα κατσαβίδι, χάνω απευθείας την αίσθηση με τη βίδα, την αναλαμβάνει το κατσαβίδι ή ο βιδολόγος, και αν τυχόν στραβοπιάσει και εγώ συνεχίζω να βάζω δύναμη για να βιδώσω, χαλάω τα πάσα και αρχινάνε τα γλέντια. Αρχινάνε μετά τα γλέντια. Και δεν το θέλουμε αυτό. Λοιπόν, σφίγγουμε, όχι πάρα πολύ, και προχωράμε. Η μία η βάση μπήκε. Πάμε στη δεύτερη τη βάση, ακριβώς το ίδιο. Το γύρισμά μας κοιτάει στον απέναντι τροχό. Το μεγάλο το υλικό είναι προς τα πάνω, το λίγο προς τα κάτω. Μπαίνει εδώ, μπαίνουν τα δύο τα βιδάκια με το χέρι. Παιδιά, σας τα λέω όσο μπορώ πιο αναλυτικά. Ελπίζω να μην σας κουράζω, αλλά πιστέψτε με ότι η λεπτομέρεια είναι που κάνει τη διαφορά. Θέλω να ταλαιπωρηθείτε όσο γίνεται λιγότερο ή και καθόλου, σε περίπτωση που βρεθείτε σε αντίστοιχη κατάσταση με αυτή που βρίσκομαι τώρα, δηλαδή να μοντάρετε ένα τέτοιο μηχάνημα ή ίδιο ή παρόμοιο. Δεν θέλω να ταλαιπωρηθείτε. Αυτά τα βίντεο αυτό το σκοπό και το χαρακτήρα έχουν. Δεν πουλάμε εξυπνάδα εδώ. Εδώ είναι για να βοηθήσουμε κάποιον που δεν γνωρίζει να κάνει τη δουλειά του σωστά και με ασφάλεια. Σφίγγουμε, πάει αυτό. Λοιπόν, ξαπλώνουμε πάλι κανονικά τον τροχό μας εδώ. Για να μπει το προστατευτικό το κάλυμα θα μπει εδώ. Για να μπει εδώ όμως θα πάρουμε το λαμάκι που έχει το δόντι. Εδώ βλέπετε υπάρχει αυτή η εγκοπή. Εδώ ελπίζω να φαίνεται. Λοιπόν, το ίδιο έχει και από εδώ. Βάζουμε το μπουλόνι, παίρνουμε το μπουλόνι, περνάμε τη ροδέλα την Grover μέσα, την περνάμε μέσα από εδώ από την τρύπα, από αυτήν εδώ δηλαδή, περνάμε το κάλυμά μας μέσα, παίρνουμε το λαμάκι, το περνάμε μέσα έτσι ώστε να έρθει να φωλιάσει. Αυτό είναι το λαμάκι, το από εδώ. Έτσι, να φωλιάσει το δοντάκι μέσα στο κανάλι. Παίρνουμε μία ροδέλα από αυτές. Παίρνουμε ένα πλαστικό περικόκλιο. Βιδώνουμε. Και είμαστε έτοιμοι από εδώ. Τι πετύχαμε τώρα? Πετύχαμε αυτή την κίνηση. Όταν δουλεύουμε και θέλουμε να προστατεύσουμε τα μάτια μας, το χαμηλώνουμε, το σηκώνουμε, για να μην μας ενοχλεί το πάμε πάνω, ό,τι θέλουμε κάνουμε. Πάει αυτό. Το ίδιο κάνουμε από εδώ. Παίρνουμε, το βάζουμε εδώ, παίρνουμε το μπουλόνι, τη ροδέλα την Grover, την περνάμε μέσα, από μέσα βγαίνει εδώ, περνάμε το κάλυμα,
περνάμε το λαμάκι μας, αυτό το δοντάκι θα μπει εδώ στην εγκοπή, εδώ. Παίρνουμε μια ροδέλα, ένα πλαστικό περικόχλιο, πάει και αυτό. Έτοιμο και αυτό. Πάμε τώρα στα κάτω. Στα κάτω, αν προσέξατε, εδώ βλέπετε υπάρχει αυτό εδώ το κανάλι. Στο κάτω το κάλυμα υπάρχει αυτό το κανάλι. Σε αυτό το κανάλι μέσα θα έρθει και θα κάτσει το τετράγωνο κεφάλι της καρόβιδας. Εδώ αυτό. Μπαίνει μέσα, μάλλον από τη μέσα μεριά, έτσι. Το λαμάκι από την έξω, ροδέλα, πλαστικό περικόχλιο. Τι πετύχαμε εδώ τώρα? Εδώ πετύχαμε ρυθμίζοντας το μέσα έξω, όσο θέλουμε πιο κοντά στο δίσκο. Πάμε στο άλλο. Καρόβιδα από τη μέσα μεριά βγαίνει εδώ. Το λαμάκι αυτό έχει αυτή την ιδιαιτερότητα σε σχέση με το άλλο. Έχει αυτές τις γραμμές. Αυτές οι γραμμές είναι οδηγοί για να μπορέσουμε να τροχίσουμε κάποιο τρυπάνι. Τα τρυπάνια που τρυπάμε για μέταλλο, ας πούμε, έχουν γωνίες κοπής. Η γωνία κοπής δεν έρχεται άμα ακουμπήσουμε το τρυπάνι όπως θέλουμε εμείς, πρέπει να το ακουμπήσουμε σε μια συγκεκριμένη γωνία. Συνήθως αυτές οι γραμμές εκεί οδηγούν, στις γωνίες κοπής. Λοιπόν, όσοι γνωρίζουν από τρόχισμα τρυπανιών καταλαβαίνουν τι λέω. Βάζουμε το λαμάκι μας, ροδέλα, πλαστικό περικόχλιο, έτοιμο. Μέσα έξω. Αυτή είναι η τελική μορφή του μηχανήματος. Τώρα θα κατεβάσω την κάμερα να το δείτε και καλύτερα. Λοιπόν, πριν όμως κατεβάσω την κάμερα, θα το βάλουμε να δουλέψει. Θα το βάλουμε να δουλέψει για να ακούσουμε και τα επίπεδα θορύβου και τα επίπεδα κραδασμού, να τα νιώσουμε λίγο, ας πούμε, όσο γίνεται. Όπως παρατηρήσατε, το μοντάρισμα έγινε με το καλώδιο μαζεμένο. Δεν το πείραξα το καλώδιο. Το καλώδιο, και μιας που φτάσαμε στο καλώδιο, το καλώδιο είναι αρκετά μακρύ το μήκος του, είναι πάνω από 1 μέτρο, ας πούμε. Το βάζουμε στην πρίζα. Το βάζουμε στην πρίζα και ξεκινάμε τη λειτουργία. Δουλεύει πάρα πολύ γλυκά. Το μηχάνημα, παιδιά, δουλεύει πάρα πολύ γλυκά. Κραδασμοί σχεδόν μηδενικοί. Δεν τρέμει τίποτα. Δηλαδή, τώρα δεν ξέρω αν είναι αντιπροσωπευτικό το δείγμα, αλλά δείτε, ας πούμε, το αλενάκι. Δείτε το. Δείτε εδώ πώς δουλεύει. Κοιτάξτε. Εντάξει, εδώ είναι πιο δύσκολο να κάτσει. Καταπληκτικό. Καλό θα είναι όταν πάτε να δουλέψετε σε τέτοιο μηχάνημα να το ξεκινήσετε, να το αφήσετε να πιάσει το maximum των στροφών. Στην προκειμένη περίπτωση, δηλαδή, είπαμε είναι στις 2.980 στροφές, και αφού πιάσουμε το maximum, μετά μπορούμε να εφαρμόσουμε πίεση και να δουλέψουμε, να βάλουμε δηλαδή φορτίο, όχι κατευθείαν. Το σταματάμε, το βγάζουμε από την πρίζα. Παιδιά, το μηχάνημα δουλεύει πάρα πολύ στρωτά, πάρα πολύ γλυκό ήχο, πάρα πολύ γλυκιά λειτουργία, είναι καταπληκτικό. Δηλαδή εγώ το συστήνω ανεπιφύλακτα για κάποιον που έχει σκοπό να εξοπλίσει το εργαστήριό του ή θέλει να αγοράσει ένα δίδυμο τροχό για την δουλειά του ή για το χόμπι του
και μπορεί, θα το συστήνω ανεπιφύλακτα αυτό το μηχάνημα, δηλαδή εγώ δεν το έχω δουλέψει, όπως βλέπετε τώρα ανοίχτηκε, αλλά από τα λίγα που γνωρίζω, από τη λιγοστή εμπειρία που έχω με τέτοιου είδους μηχανήματα από παλιότερα, είναι καταπληκτικό. Έτσι τουλάχιστον φαίνεται. Θα το δω στην πορεία. Μπορείτε να μου γράψετε κάτω στα σχόλια αν τυχόν έχετε κάποια ερώτηση και φυσικά θα σας απαντήσω. Όταν θα το δουλέψω το μηχάνημα θα έχω μια πιο αντιπροσωπευτική γνώμη, αλλά μέχρι στιγμής από αυτό το λίγο που είδα το μηχάνημα είναι, μιλάμε, άπεχτο. Είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, τώρα θα κατεβάσω την κάμερα για να το δείτε και λίγο καλύτερα, για να έχετε μια πιο πλήρης εικόνα. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Εύχομαι να σας άρεσε και να το απολαύσατε. Μην ξεχνάτε, αν ήταν η πρώτη σας φορά στο κανάλι, να κάνετε κλικ στο πλαίσιο εγγραφή και στο καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα νέα βίντεο που θα ανεβαίνουν. Θα χαρώ πάρα πολύ κάτω στα σχόλια να δω τυχόν ερωτήσεις ή απορίες σας ή γενικά τι εντύπωση σας άφησε η σημερινή παρουσίαση. Πριν κλείσουμε, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον Μιχάλη Διάκου, τον υπεύθυνο του καταστήματος που μας παραχώρησε το εργαλείο για τη σημερινή παρουσίαση, τόσο για την εμπιστοσύνη και τη στήριξή του στο πρόσωπό μου, όσο και στο κανάλι μου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης σε όλους εσάς για το χρόνο που αφιερώσατε στο να παρακολουθήσετε τη σημερινή παρουσίαση. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να είστε όλοι καλά και να περνάτε υπέροχα. Γεια χαρά!